Η ενσυναίσθηση είναι μια έννοια που έχει κερδίσει τη δημόσια προσοχή τα τελευταία χρόνια, καθώς οι σύγχρονες κοινωνίες, οι δυτικές κοινωνίες, στρέφονται περισσότερο σε θέματα ψυχικής υγείας, συναισθηματικού αλφαβητισμού και ψυχολογικής ασφάλειας. Η ενσυναίσθηση έχει πλέον μεταφερθεί στο καθημερινό λεξιλόγιο της προσωπικής, κοινωνικής, πολιτικής και επαγγελματικής ζωής. Η αλλαγή αυτή μοιάζει να αντανακλά μια ευρύτερη υποψία ή αναγνώριση ότι η ικανότητα να κατανοούμε και να βλέπουμε τον άλλον, το άλλο άτομο, και η εμπειρία του να μας κατανοούν και να μας βλέπουν αποτελεί θεμελιώδη παράγοντα στις διαπροσωπικές σχέσεις, στη συνοχή μιας οικογένειας, μιας ομάδας, μιας κοινωνίας, μιας κοινότητας, την υπεύθυνη ηγεσία και την ομαλή συμβίωση. Γι' αυτό, σε αυτό το επεισόδιο, θα ασχοληθούμε με ορισμένα γιατί, πώς και τι σχετικά με την ενσυναίσθηση, εξετάζοντάς την από κάποιες διαφορετικές οπτικές γωνίες και διακρίνοντάς την από άλλες συναφείς έννοιες, προσπαθώντας να ανιχνεύσουμε και τις διαφορετικές πτυχές της. Προσωπικά, η επαφή μου με την ενσυναίσθηση, με την έννοια της ενσυναίσθησης, όχι με την ενσυναίσθηση καθεαυτή, ξεκίνησε πριν από κάποια χρόνια, όταν σκόνταψα πάνω σε ένα viral εικονογραφημένο βίντεο στο YouTube για την ενσυναίσθηση με φωνητική επένδυση από ομιλία της Brené Brown. Κάπως έτσι ανακάλυψα την Brené Brown, το οποίο έδινε έμφαση σε ένα θέμα που φαινόταν να λάμπει δια της απουσίας του μέσα στη θορυβόδη ροή της καθημερινότητας, την ενσυναίσθηση και τη διαφορά της από άλλες έννοιες. Βέβαια, δεν ήταν η πρώτη μου φορά που αλλά και από την οπτική της οργανωσιακής ψυχολογίας, η οποία επίσης με είχε απασχολήσει πάρα πολύ, αλλά και από την οπτική της οργανωσιακής ψυχολογίας, η οποία επίσης με απασχόλησε πολύ στα πιο ώριμα χρόνια της επαγγελματικής μου πορείας, ο Άνταμ Γκραντ, γνωστός για τις ομιλίες του και μέσα από τα βιβλία του, θεωρεί την ενσυναίσθηση μια δεξιότητα ηγεσίας που μπορεί να καλλιεργηθεί και να αναπτυχθεί και όχι ένα σταθερό χαρακτηριστικό του ατόμου. Για τον Γκραντ, η ενσυναίσθηση στον χώρο εργασίας είναι πολύ σημαντική για την κατανόηση της οπτικής των άλλων, τη σύμπνοια της ηγεσίας με τις ομάδες εργασίας και βέβαια τη συνεργασία και την ομαδική λήψη αποφάσεων μεταξύ των συναδέλφων. Στα πιο πρόσφατα χρόνια ήρθα σε επαφή με την προσωποκεντρική συμβουλευτική του Carl Rogers. Πίστωσα ότι ο Rogers έδωσε μεγάλη έμφαση στην ενσυναίσθηση, όχι απλώς ως την κόλλα της κοινωνίας ή της ομάδας, αλλά ως θεραπευτικό εργαλείο στη δόμηση μιας αυθεντικής σχέσης συνεργασίας. Για τον Rogers, η ενσυναισθητική κατανόηση μαζί με την αυθεντικότητα και την ανεφόρον αποδοχή, ανεφόρον, όχι άνευ ορίων, αποτελεί θεμελιώδη συνθήκη της αποτελεσματικής θεραπευτικής συμμαχίας. Θεωρώ πάρα πολύ καλό που μιλάμε περισσότερο, μιλάμε πιο ανοιχτά, μιλάμε πιο δημόσια για θέματα συναισθημάτων, συναισθηματικής υγείας και ισορροπίας, ψυχικής υγείας, ποιότητας ζωής. Έχει όμως σημασία και ο τρόπος που το κάνουμε. Γιατί στην καθημερινότητα και ειδικά στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, προσπαθώντας να συνοψίσουμε και να απλοποιήσουμε κάποιες έννοιες, μπορεί να χαθούν σημαντικές πληροφορίες που τις διαφοροποιούν από άλλες έννοιες. Συχνά δηλαδή κάποιες λέξεις χρησιμοποιούνται σαν να είναι περίπου ταυτόσιμες, ενώ στην πραγματικότητα, παρόλο που σχετίζονται με την ενσυναίσθηση, περιγράφουν άλλες διαφορετικές ψυχολογικές διεργασίες. Θεωρήσουμε αρχικά την ενσυναίσθηση, η οποία είναι η ικανότητα πολύ απλά να πιάνουμε το vibe των συναισθημάτων, των διαθέσεων και των εσωτερικών καταστάσεων του άλλου. Να τα κατανοούμε και να τα νοηματοδοτούμε. Είναι μια ενεργή κατάσταση η ενσυναισθητική κατανόηση. Δεν σημαίνει απαραίτητα ότι συμφωνούμε, δεν σημαίνει όμως και ότι χανόμαστε μέσα στην εμπειρία του άλλου ολοκληρωτικά. Η ενσυναίσθηση είναι μια μορφή πρόσβασης στην πληροφορία και όταν χρησιμοποιείται ενσυνείδητα, μπορεί να μας βοηθήσει πολύ να χτίσουμε πιο συμπαγείς γέφυρες με τους άλλους και να παίρνουμε αποφάσεις με μεγαλύτερη ακρίβεια. Είναι σημαντικό εδώ να την διαχωρίσουμε από τη συμπόνια, η οποία δεν εστιάζει τόσο στη βαθιά και εκτεταμένη ψυχολογική κατανόηση των άλλων
Η συμπόνια εστιάζει περισσότερο στην ανάγκη να ανακουφιστεί ή να απαντηθεί ένα πρόβλημα, να βρεθεί μια λύση. Είναι μια πιο ενεργητική στάση απέναντι στους άλλους από την ενσυναίσθηση και σε περιπτώσεις κρίσεων μπορεί να αποδειχθεί καθοριστικός παράγοντας πρακτικής ανακούφισης, όμως μπορεί να διατηρεί ταυτόχρονα μια συναισθηματική απόσταση ασφαλείας και ίσως και ένα ρίσκο να κατευθυνθεί προς λάθος στόχο, ειδικά όσον αφορά τις κοντινές διαπροσωπικές σχέσεις. Μία άλλη έννοια που είναι σημαντικό να την ξεχωρίσουμε, να την ξεκολλήσουμε από την ενσυναίσθηση, είναι η ταύτιση. Η ταύτιση συμβαίνει όταν ενσυναισθανόμαστε σε τέτοιο βαθμό την κατάσταση του άλλου, που δεν μπορούμε πια να ξεχωρίσουμε τα όρια ανάμεσα στη δική μας εμπειρία και στην εμπειρία του άλλου. Οπότε, αντί να κατανοούμε ή να νιώθουμε μαζί με τον άλλον στοιχεία της εμπειρίας του, αρχίζουμε να βιώνουμε τη δική του πραγματικότητα σαν να είναι δική μας. Είναι αυτό κακό? Μπορεί να οδηγήσει σε υπερβολική συναισθηματική εμπλοκή και πίεση για το άτομο που βιώνει την ταύτιση, εγκλωβισμό της δημιουργικής και στρατηγικής σκέψης, απώλεια των ορίων και αδυναμία ανταπόκρισης με τρόπο ουσιαστικά βοηθητικό παρά τις όποιες αρχικές προθέσεις. Και μια άλλη έννοια συναφής, αλλά δεν είναι ταυτόσιμη με την ενσυναίσθηση, είναι η υπερεγρήγορση. Τα άτομα που έχουν ιστορικό δύσκολων διαπροσωπικών και κοινωνικών σχέσεων συχνά μπορεί να έχουν αναπτύξει και να διατηρούν στην ενήλικη ζωή μια πολύ έντονη, συνεχόμενη συναισθηματική επαγρύπνηση απέναντι στη συναισθηματική κατάσταση των άλλων, στις παραμικρές μεταβολές της και τη συνεχόμενη ερμηνεία τους σε βάρος της δικής τους συναισθηματικής κατάστασης, των δικών τους συναισθηματικών αναγκών. Μπορεί να είναι παράγοντας σημαντικής συναισθηματικής καταπώνησης, καθώς φυσικά απαιτεί πολλούς γνωστικούς και συναισθηματικούς πόρους συνεχώς, τους οποίους κατά πάσα πιθανότητα στερεί από άλλες αναγκαίες διεργασίες. Η ενσυναίσθηση λοιπόν είναι η ικανότητα πρόσβασης στην πλούσια ψυχοσυναισθηματική πληροφορία που πηγάζει και από λεκτικά και από μη λεκτικά σήματα, όπως είναι ο τόνος φωνής, η στάση του σώματος, η μικροεκφράση του προσώπου, ακόμα και η αδιαόρατη περιραίουσα ατμόσφαιρα μιας σχέσης ή μιας αλληλεπίδρασης στιγμιαίας, χωρίς να είναι καν απαραίτητα με γνωστό άτομο. Όλα αυτά μπορούν να λειτουργήσουν σαν πληροφορίες που μπορούμε να συλλέξουμε και να αξιοποιήσουμε. Είναι μια σύνθετη και δυναμική ψυχοβιολογική διαδικασία, δεν είναι μόνο θεωρητική, δεν συμβαίνει μόνο μέσα στο νου. Συνδέεται με το σώμα, συνδέεται με το νευρικό μας σύστημα και με τις βαθύτερες δομές της ψυχικής εμπειρίας. Ουσιαστικά, η ανεπτυγμένη ενσυναισθητική ικανότητα μας επιτρέπει να προσεγγίσουμε κάτι που είναι εκ φύσεως πέρα από εμάς, το βίωμα των άλλων. Τα τελευταία χρόνια, λοιπόν, διάφοροι επαγγελματίες ψυχικής υγείας, ως άτομα που βασίζονται πολύ στην ενσυναίσθηση λόγω αντικειμένου εργασίας, έχουν προτείνει ότι η ενσυναίσθηση μπορεί να διευρυνθεί σε δύο βασικές μορφές, μία σύνθετη και την επικοινωνούμενη μορφή, δηλαδή την ανατροφοδότηση της ενσυναίσθησης στον αποδέκτη της. 4. Η γνωστική ενσυναίσθηση είναι ουσιαστικά η διανοητική ανάληψη της θέσης ή της οπτικής ή της ψυχολογίας των άλλων. Η γνωστική διάσταση της ενσυναίσθησης μπορεί να θεωρηθεί μία διεργασία σκέψης, στην οποία το άτομο προσπαθεί να φανταστεί πώς είναι να αντιλαμβάνεται και να βιώνει τον κόσμο, την κατάσταση, τη συνθήκη, μέσα από την οπτική κάποιου άλλου ατόμου. Η συναισθηματική ενσυναίσθηση είναι η ενεργοποίηση του ίδιου συναισθήματος. Η συναισθηματική διάσταση δηλαδή είναι μια διεργασία συναισθηματικής αντανάκλασης εσωτερικά των συναισθημάτων που ανιχνεύονται εξωτερικά σε ένα άλλο άτομο. Η ανθρώπινη εμπειρία είναι πάντα και σωματική, με την έννοια ότι τη ζούμε και την αντιλαμβανόμαστε μέσα από το σώμα μας. Αυτό σημαίνει ότι για να καταλάβει κανείς πραγματικά πώς νιώθει ένας άλλος άνθρωπος, δεν αρκεί μόνο να μαντέψει τις σκέψεις του ή να συμμεριστεί τα συναισθήματά του. Χρειάζεται σε κάποιο βαθμό να αγγίξει και τη σωματική του εμπειρία. Αυτό φαίνεται πιο καθαρά όταν προσπαθήσουμε να κατανοήσουμε κάποιον που έχει διαφορετικό φύλο, είναι σε διαφορετικό ηλικιακό γκρουπ, έχει διαφορετική σωματική ικανότητα, διαφορετική φυσική κατάσταση. Είναι πολύ δύσκολο να
συντονιστούμε πραγματικά με την εμπειρία του άλλου ανθρώπου, αν δεν μπούμε έστω και λίγο στην σωματική του πραγματικότητα. Πολύ σημαντική διάσταση της ενσυναίσθησης είναι και η ανατροφοδότησή της, η οποία έχει να κάνει με τη λεκτική ή μη επικοινωνία της στο άλλο άτομο και την επαλήθευσή της. Γιατί έχει σημασία να κάνουμε όλη αυτή τη διάκριση? Οι ανθρώπινες διαπροσωπικές σχέσεις διέπονται από μία αόρατη συναισθηματική οικονομία. Οι αλληλεπιδράσεις με τους άλλους ανθρώπους περιλαμβάνουν και μικρότερες ή μεγαλύτερες συναισθηματικές συναλλαγές. Η ικανότητα διάκρισης των συναισθημάτων και της συναλλαγής που συμβαίνει ανάμεσα σε εμάς και στα άλλα άτομα επηρεάζει πολύ το πώς σχετιζόμαστε και πώς οριοθετούμαστε ως προς τους άλλους και ειδικά τους σημαντικούς άλλους της ζωής μας και αποτελεί εργαλείο αυτογνωσίας και πυλώνα της συναισθηματικής ευφυΐας. Ταυτόχρονα σχετίζεται και με πλεονεκτήματα και με ρίσκα. Η πρόσβαση στην ψυχοσυναισθηματική πληροφορία μας δίνει τη δυνατότητα να αφουγκραζόμαστε πιο πιστά τα μηνύματα που οι άλλοι προσπαθούν είτε να επικοινωνήσουν είτε να αποκρύψουν. Αυτή η ικανότητα μας επιτρέπει να γεφυρώνουμε τα κενά που συχνά προκύπτουν όταν στηριζόμαστε υπερβολικά στη ρητή επικοινωνία, στην γραπτή επικοινωνία, στον προφορικό λόγο. Μας βοηθάνε να εντοπίσουμε ή να αξιοποιήσουμε τις ασυνέπειες μεταξύ λεκτικής και μη λεκτικής επικοινωνίας των άλλων ατόμων. Και βέβαια είναι προϋπόθεση της ενεργητικής ακρόασης. Η ανεπτυγμένη ικανότητα ενσυναίσθησης μας επιτρέπει να κατανοούμε σε μεγάλο βάθος τι σκέφτεται, τι αισθάνεται, τι χρειάζεται και τι προσπαθεί να αποφύγει ή να κρύψει το άλλο άτομο απέναντί μας, ώστε να ανταποκρινόμαστε με μεγαλύτερη ακρίβεια και αποτελεσματικότητα. Μας βοηθά επίσης να κατανοούμε καλύτερα τον εαυτό μας σε σχέση με τους άλλους και να καλλιεργούμε μια πιο στρατηγική χρήση της συναισθηματικής μας αντίληψης, αποφεύγοντας το ρίσκο της ταύτισης, προστατεύοντας τα όρια μας όταν χρειάζεται και προάγοντας μια πιο συνειδητή και πιο βιώσιμη μακροπρόθεσμα υποστήριξη προς τον εαυτό και προς τους άλλους. Η υπερανεπτυγμένη και αντανακλαστική ενσυναίσθηση, χωρίς αντιστάθμιση, μας εμποδίζει από το να διατηρήσουμε μια βοηθητική στάση, προσφέροντας ένα σημείο σταθερότητας, ισορροπίας και αναφοράς. Κατακλυζόμαστε από μία συγκεκριμένη οπτική γωνία, μπορεί να κατακλυζόμαστε από το συναισθηματικό φορτίο που φέρει το άλλο άτομο και με αυτόν τον τρόπο χάνουμε την ευκαιρία να λειτουργήσουμε ως ένας δεύτερος πόλος σε μια διαλεκτική σχέση μαζί του. Φυσικά η αντανακλαστική ενσυναίσθηση χωρίς κανένα φίλτρο μπορεί να μας εκθέσει σημαντικά και στην συναισθηματική χειριστικότητα. Αντίθετα, χωρίς επαρκή ενσυναίσθηση ή με ενσυναίσθηση που δεν λειτουργεί ισορροπημένα, περιορίζεται το εύρος των γνωσιακών, αισθητηριακών και συναισθηματικών πληροφοριών που μπορούμε να αφουγκραστούμε και να αφομοιώσουμε από τις σχέσεις και τις αλληλεπιδράσεις μας με άλλα άτομα. Αυτό φυσικά περιορίζει σημαντικά την κατανόηση και καθιστά τη στάση και την απόκρισή μας πιο αποστασιοποιημένη, τυποποιημένη, ψυχρή και απλά άστοχη. Επίσης, περιλαμβάνει το ρίσκο να υιοθετήσουμε πιο εύκολα μια χειριστική ή βλαπτική για τους άλλους στάση, χωρίς το συναισθηματικό κόστος, χωρίς τη συναισθηματική πληροφορία δηλαδή, που μας επιτρέπει να καταλάβουμε πώς η συμπεριφορά μας επηρεάζει τους άλλους και τη δική του συμπεριφορά. Η ενσυναίσθηση είναι επίσης κεντρικός μηχανισμός όσον αφορά τη συρρύθμιση, δηλαδή την ικανότητα των ανθρώπων να ρυθμίζουν τη φυσιολογία τους, τα επίπεδα στρες, μέσα από τις διαπροσωπικές σχέσεις με άλλα κοντινά και ασφαλή άτομα. Από ψυχοδυναμικής σκοπιάς, η ενσυναίσθηση διαμορφώνεται μέσα από ασυνείδητες διεργασίες, ξεκινώντας από τις πρώιμες εμπειρίες δεσμού του βρέφους με τους φροντιστές του και από την ανάπτυξη της αντίληψης του εαυτού του σε σχέση με τους φροντιστές και άρα σε σχέση με. Όταν ο φροντιστής λοιπόν αποκρίνεται, ο πατέρας, η μητέρα του παιδιού, αποκρίνεται με συντονισμό, με καθρέφτισμα, με συναισθηματική ρύθμιση, μπορεί να περιέξει, να συγκρατήσει, να αγκαλιάσει το άγχος του βρέφους, μπορεί να θέσει και τις βάσεις, ώστε το παιδί να αναπτύξει αργότερα την ικανότητα και να αυτορυθμίζεται μόνο του, αλλά και να μπαίνει στη θέση του άλλου πιο εύκολα,
λειτουργώντας έτσι το ίδιο ρυθμιστικά όταν χρειάζεται για λογαριασμό κάποιου άλλου. Όταν αυτή η ενσώματη, συντονισμένη ανταπόκριση απουσιάζει ή είναι ανεπαρκής στο περιβάλλον του μικρού παιδιού, τότε η λειτουργία της ενσυναίσθησης μπορεί να επηρεαστεί είτε προς την έλλειψη συντονισμού και άρα την ψυχρότητα προς τους άλλους, είτε προς την υπερβολική ταύτιση, ενδεχομένως την υπερεγρήγορση και την απώλεια του εαυτού στις στενές σχέσεις. Ξέρουμε στην εποχή μας ότι η ενσυναίσθηση δεν είναι μόνο ένα θεωρητικό, παύλα ψυχολογικό χαρακτηριστικό. Εμπλέκει με σύνθετο τρόπο το νευρικό σύστημα. Οι κατοπτικοί νευρώνες ανακαλύφθηκαν τη δεκαετία του 90 και πρόκειται για νευρώνες που ενεργοποιούνται όταν παρατηρούμε ένα άλλο άτομο να εκτελεί μια ενέργεια. Η παρατήρηση αυτή δημιουργεί μια νευρονική αντίχηση ή νευρονική αντανάκλαση, ας την πούμε, που θεωρείται ότι είναι η βάση της μίμησης, της κατανόησης των προθέσεων των άλλων και της κοινωνικής μάθησης. Όσον αφορά λοιπόν την ενσυναίσθηση, οι κατοπτρικοί νευρώνες, λειτουργώντας σαν ένα είδος νευρικού καθρέφτη, μας επιτρέπουν να νιώσουμε σε έναν βαθμό αυτό που νιώθει ο άλλος. Ουσιαστικά δημιουργούν ένα πολύ άμεσο νευροβιολογικό υπόβαθρο κατανόησης, το οποίο λειτουργεί μαζί με το γνωστικό αναλυτικό επίπεδο κατανόησης του άλλου. Μια πιο σύγχρονη θεωρία εξετάζει πώς το παρασυμπαθητικό νευρικό σύστημα ενεργοποιείται ή καταστέλλεται ανάλογα με την αίσθηση ασφάλειας στις κοινωνικές επαφές. Άρα λοιπόν, το αυτόνομο νευρικό σύστημα, μέσα από συγκεκριμένους μηχανισμούς του, ρυθμίζει την κοινωνική σύνδεση των ανθρώπων. Το αυτόνομο νευρικό σύστημα. Όχι ο σκεπτόμενος εγκέφαλος, το αυτόνομο νευρικό σύστημα μπορεί να κατευθύνει την ικανότητά μας για κοινωνική σύνδεση. Στη θεωρία αυτή λοιπόν έχει μεγάλη σημασία να καταλάβουμε τον όρο neuroception ή νευροαντίληψη, όπως θα το λέγαμε στα ελληνικά. Η νευροαντίληψη περιγράφει το πώς ο οργανισμός μας ανιχνεύει μέσω αυτόματων και ασυνείδητων διαδικασιών τα επίπεδα ασφάλειας ή απειλής σε ένα περιβάλλον ή πρόσωπο. Το αυτόνομο νευρικό σύστημα, με το οποίο ασχοληθήκαμε και λίγο παλιότερα, δεν εξαντλείται στη διάκριση συμπαθητικό versus παρασυμπαθητικό. Περιλαμβάνει 3 θέσεις ρύθμισης. Το σώμα μας ανιχνεύει συνεχώς και ασυνείδητα το βαθμό ασφάλειας ή απειλής στο περιβάλλον, εναλλάσσοντας τις θέσεις αυτές, καθορίζοντας έτσι και το βαθμό πρόσβασης στην ενσυναίσθηση και κοινωνική σύνδεση. Στη θέση 1, όταν η παρασυμπαθητική ρύθμιση του νευρικού μας συστήματος είναι ενεργή, μπορούμε να έχουμε πλήρη πρόσβαση στο κανάλι της ενσυναίσθησης. Να διαβάζουμε τα συναισθήματα των άλλων με σαφήνεια και να ανταποκρινόμαστε κατάλληλα. Μπορούμε να διαβάζουμε καλύτερα τις εκφράσεις του προσώπου, τον τόνο της φωνής, τις μικροκινήσεις. Όταν όμως η νευροαντίληψή μας ανιχνεύει κάποιο είδους απειλή, έστω και υποσυνείδητα, οποιοδήποτε είδους απειλή, πραγματική απειλή, φυσική, ψυχολογική απειλή, ενεργοποιείται το συμπαθητικό νευρικό σύστημα και η ρύθμιση έκτακτης ανάγκης, δηλαδή το ένστικτο fight or flight, μάχη ή φυγή. Τότε η ενσυναίσθηση περιορίζεται και η προσοχή του νευρικού μας συστήματος, όπως είναι λογικό, στρέφεται στην κατανομή των ενεργειακών πόρων του οργανισμού μας σε λειτουργίες άμεσης επιβίωσης. Και στην τρίτη και ακραία θέση της ενεργοποίησης αυτής, όταν δηλαδή η προηγούμενη θέση, η προηγούμενη επιλογή δεν είναι δυνατή, δεν έχει αποτέλεσμα, δηλαδή αν νιώσουμε ότι δεν μπορούμε ούτε να φύγουμε, ούτε να αμυνθούμε, οπότε δεν έχουμε πρόσβαση στο fight or flight, τότε η σύνδεση με τις κοινωνικές πληροφορίες μπορεί να διακοπεί και σχεδόν πλήρως, πράγμα που εκδηλώνεται με πάγωμα ή υποταγή. Στα αγγλικά το λέμε freeze και fawn, ώστε να προστατευτούμε από πολύ έντονη αγωνία ή πόνο. Η θεωρία του ψυχίατρου Porges δείχνει ότι η κατανόηση δεν είναι απλώς μια αμετάβλητη ιδιότητα ή ηθική ποιότητα του ατόμου ή ένα χαρακτηριστικό προσωπικότητα σταθερό στον χρόνο. Η φυσιολογία μας αλληλεπιδρά κάθε στιγμή με την ψυχολογία μας και με αυτόν τον τρόπο επηρεάζει συνεχώς την ικανότητά μας για κοινωνική σύνδεση. Επομένως, η ενσυναίσθηση και η ικανότητά μας για κοινωνική σύνδεση είναι μια δυναμική διεργασία που εξαρτάται από πολλαπλούς εσωτερικούς και εξωτερικούς παράγοντες
οι οποίοι δεν είναι απαραίτητα σταθεροί, βρίσκονται σε συνεχόμενη μεταβολή. Και βέβαια, η νευροβιολογική υποδομή με την οποία ερχόμαστε στον κόσμο μπορεί να δημιουργήσει σημαντικές τάσεις όσον αφορά το νευρικό μας σύστημα, την ικανότητά μας για κοινωνική σύνδεση και την ενσυναίσθησή μας ως αποτέλεσμα. Όμως, ο τρόπος ανατροφής και οι συνθήκες της ενήλικης ζωής μας μπορεί να επιδράσουν πολύ σημαντικά πάνω στα διαθέσιμα επίπεδα ενσυναίσθησής μας και πάνω στην ικανότητά μας να την αξιοποιούμε, ενισχύοντας και ενδυναμώνοντάς μας ή λειτουργώντας περιοριστικά. Η κοινωνική διάσταση της ενσυναίσθησης, περιβάλλον και σχέσεις. Το πιο ώριμο έργο του ηθολόγου Franz de Waal έδωσε έμφαση στην ενσυναίσθηση των μη ανθρώπινων ζώων και στις απαρχές της ηθικής. Ασχολήθηκε με την εξελικτική προέλευση της ενσυναίσθησης στα ζώα και όχι μόνο στα πρωτεύοντα, στα οποία ανήκει και ο άνθρωπος. Ασχολήθηκε με τα θηλαστικά γενικότερα. Με τη δουλειά του εξετάζει το πώς η ενσυναίσθηση ή έστω μια πρωτόγονη βασική μορφή της αναδύεται με φυσικό τρόπο σε μια μεγάλη ποικιλία ζώων συμπεριλαμβανομένων και των ανθρώπων. Μελετώντας λοιπόν τις κοινωνικές συμπεριφορές των ζώων, όπως είναι η διαμόρφωση και η διαπραγμάτευση των κοινωνικών δεσμών, το ένστικτο της αγέλης, ο σχηματισμός συμμαχιών και σχέσεων εμπιστοσύνης ανάμεσα στα ζώα, οι συμπεριφορές παρηγοριάς και επίλυσης συγκρούσεων που επιδεικνύουν. Ο De Waal θεωρεί ότι τα ζώα, όπως και οι άνθρωποι, είναι με έναν τρόπο προγραμματισμένα να απλώνουν χέρι βοήθειας. Για τον De Waal, είμαστε σχεδιασμένοι να νιώθουμε ένας για τον άλλον και η ενσυναίσθηση έχει πολύ βαθιές εξελικτικές καταβολές. Μια άλλη έννοια που είναι πολύ σημαντική είναι η έννοια της συναισθηματικής μόλυνσης, emotional contagion στα αγγλικά. Είναι μια έννοια που σχετίζεται με την ενσυναίσθηση, αλλά περιγράφει το φαινόμενο όπου τα συναισθήματα που ξεκινούν από ένα άτομο μπορούν υπό συνθήκες να μεταδίδονται ασυνείδητα και γρήγορα από τον έναν στον άλλον σε μικρές έως πολύ μεγάλες ομάδες. Για παράδειγμα, το γέλιο ή μία αίσθηση άγχους σε μια ομάδα μπορεί να διαδοθούν πάρα πολύ γρήγορα. Η συναισθηματική αυτή μετάδοση είναι σαν μια πρωτογενής μορφή ομαδικής ενσυναίσθησης και έχει παρατηρηθεί σε πολύ ευρύ φάσμα ζώων. Αυτός ο μηχανισμός εξυπηρετεί εξελικτικά τη συνοχή και την ομαδική προσαρμογή. Όμως, στις ομάδες και τις κοινότητες των σύγχρονων ανθρώπων, αυτός ο αόρατος μηχανισμός περιέχει και ρίσκα, όπως είναι η γρήγορη μετάδοση του πανικού, της επιθετικότητας ή της παραπληροφόρησης σε μια ομάδα, σε ένα πλήθος ή μια κοινότητα. Η ψυχολογική αυτή ευαλωτότητα των ανθρώπινων ομάδων και κοινωνιών έχει συστηματικά εργαλειοποιηθεί από μηχανισμούς προπαγάνδας και επιρροής της κοινής γνώμης με δραματικές επιπτώσεις ιστορικά. Ο Ρόμπερτ Σαπόλσκι, που μέσα από τη καριέρα του επίσης ασχολήθηκε με τη μελέτη ηθικών και κοινωνικών συμπεριφορών σε ανθρώπους και ζώα, εντοπίζει την πηγή της κοινωνικής και επιθετικής συμπεριφοράς των ανθρώπων στα πρώιμα γνωστικά και αναπτυξιακά τους ορόσημα. Τα βρέφη ξέρουμε ότι διακρίνουν τα έμψυχα από τα άψυχα αντικείμενα μέσα στις πρώτες εβδομάδες της ζωής τους, χρησιμοποιώντας εξειδικευμένες περιοχές του εγκεφάλου που ανταποκρίνονται στα πρόσωπα. Ένα σημείο στο οποίο φαίνεται ότι διαφοροποιούνται νευροτυπικά και αυτιστικά παιδιά. Μεγαλώνοντας, τα παιδιά αρχίζουν να αντιλαμβάνουν τον εαυτό τους ως ξεχωριστό από τους άλλους, μια διάκριση που είναι απαραίτητη για την ανάπτυξη της θεωρίας του νου, theory of mind, σε ηλικίες μεταξύ 3 και 5 ετών. Η θεωρία του νου σημαίνει ότι τα παιδιά μπορούν να κατανοήσουν από μια ηλικία και έπειτα ότι οι άλλοι είναι διαφορετικά άτομα με διαφορετικές σκέψεις και διαφορετικά συναισθήματα. Όταν είναι πολύ μικρά, τα παιδιά δεν το γνωρίζουν αυτό. Η θεωρία του νου και η ενσυναίσθηση αποτελούν δύο νευρογνωστικά θεμελιώδεις και αλληλοσυμπληρούμενες έννοιες, αλλά αντιστοιχούν σε διαφορετικές διεργασίες που συνδέονται με διαφορετικούς μηχανισμούς. Η θεωρία του νου αφορά την ικανότητα να αποδίδουμε στους άλλους νοητικές καταστάσεις, να τους αποδίδουμε πεποιθήσεις, καταλαβαίνουμε ότι έχουν τα δικά τους πιστεύω και τις δικές τους προθέσεις, ενώ η ενσυναίσθηση αναφέρεται στην συμμετοχή μας στην εμπειρία τους. Η θεωρία του νου θεωρείται απαραίτητη για την ενσυναίσθηση, αλλά όχι επαρκής από μόνη της.
Και εκτός αυτού, υπάρχουν ενδείξεις ότι ακόμη και πολύ μικρά βρέφη παρουσιάζουν κοινωνικές συμπεριφορές, όπως το να βοηθούν ή να παρηγορούν τους άλλους, πριν σχηματιστεί πλήρως θεωρία του νου. Άρα υπάρχουν στοιχεία ενσυναίσθησης και κοινωνικής κατανόησης και σύνδεσης ήδη από πολύ νωρίς στη ζωή του ανθρώπου. Ίσως έχεις παρατηρήσει ότι η ενσυναίσθηση, ακόμη και όταν υπάρχει, δεν κατανέμεται αναγκαστικά δίκαια ή ισόποσα μεταξύ των ανθρώπων. Τείνουμε να συναισθανόμαστε κάποια άτομα περισσότερο και κάποια λιγότερο. Μπορεί να συναισθανόμαστε περισσότερο τους συγγενείς μας, τους φίλους μας, τους συντρόφους μας, τους συντοπίτες μας, σε σχέση με ξένους ανθρώπους που δεν έχουμε ξαναδεί, με άτομα που βρίσκονται πολύ μακριά από εμάς ή άτομα που είναι πολύ διαφορετικά από εμάς με κάποιον τρόπο, με οποιονδήποτε τρόπο. Αυτό μπορεί να είναι ένα σημείο κλειδί για την επίλυση του μυστηρίου ότι τα αυτιστικά και τα μη αυτιστικά άτομα αντιμετωπίζουμε μάλλον έλλειψη παρά υπερπροσφορά ενσυναίσθησης, κοινωνικής σύνδεσης και συναισθηματικής διαθεσιμότητας όταν συναντιόμαστε. Αυτό αποτελεί ουσιαστικά και το πρόβλημα της διπλής ενσυναίσθησης που διατύπωσε ο Ντάμιαν Μίλτον, που αμφισβητεί μια άποψη που έχει αφήσει ισχυρό αποτύπωμα στην κοινή αντίληψη των ανθρώπων για τον αυτισμό. Την άποψη ότι τα αυτιστικά άτομα στερούνται θεωρίας του νου ή ενσυναίσθησης. Αντίθετα, για τον Μίλτον, το πρόβλημα εντοπίζεται στην αμοιβαία δυσκολία κατανόησης μεταξύ αυτιστικών και μη αυτιστικών ατόμων. Οι νευροδιαφορετικοί άνθρωποι συχνά συνδέονται καλύτερα μεταξύ τους, όπως και οι νευροτυπικοί. Οι νευροδιαφορετικοί άνθρωποι συχνά βιώνουν απουσία ενσυναίσθησης από τους νευροτυπικούς. Αντίστοιχα και οι νευροτυπικοί. Η θεωρία της διπλής ενσυναίσθησης, λοιπόν, μας δείχνει ότι η επαρκής κατανόηση του άλλου προϋποθέτει όχι μόνο την νοητική εξομοίωση, αλλά και την πρόσβαση στο πολιτισμικό, το εμπειρικό και το νευροδιαφορετικό του πλαίσιο. Μια νεότερη ανασκόπηση της θεωρίας αυτής, 10 χρόνια μετά την αρχική της διατύπωση, αναδεικνύει τη μεγάλη σημασία της cross-neurotype, διανευροτυπικής ενσυναίσθησης, για την εκπαίδευση, την ψυχική υγεία και την κοινωνική πολιτική, εστιάζοντας στις γενικότερες συνθήκες επικοινωνίας και αλληλεπίδρασης μεταξύ των διαφορετικών ατόμων και όχι σε υποτιθέμενα ελλείμματα ενσυναίσθησης ή ελλείμματα θεωρίας του νου στα αυτιστικά άτομα. Άλλωστε, γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι η ενσυναισθητική ικανότητα, η δυνατότητά μας να συνδεόμαστε με άλλα άτομα δεν περιορίζεται καν σε άτομα του ίδιου ζωικού είδους. Συχνά εμφανίζεται με διάφορες μορφές και μεταξύ διαφορετικών ζωικών ειδών. Καθώς μοιραζόμαστε και με άλλα ζώα αυτή την πρωτογενή σωματική ενσυναίσθηση και την νευροαντίληψη που είπαμε πριν. Πολλοί και πολλές από εμάς γνωρίζουμε από πρώτο χέρι πόσο πολύ συναισθανόμαστε τα κατοικίδια ζώα μας, καθώς μαθαίνουμε να αφουγκραζόμαστε και να φροντίζουμε τις ανάγκες τους, χωρίς να μπορούμε ποτέ να συνομιλήσουμε μαζί τους με λόγο. Αλλά γνωρίζουμε και ότι τα ζώα μας συναισθάνονται με τον δικό τους τρόπο, παρατηρώντας με μεγάλη προσοχή τα μη λεκτικά στοιχεία της συμπεριφοράς μας και βασιζόμενα στις άμεσες αισθήσεις τους και την εμπειρία τους. Κλείνοντας, νομίζω ότι έχει σημασία να αναφερθούμε στη σχέση της ενσυναίσθησης με την χειριστικότητα. Η στρατηγική αξιοποίηση της ενσυναίσθησης έχει αξία για τα άτομα και τις κοινωνίες, αλλά έχει επίσης αξία να τη διακρίνουμε από την εργαλειοποίησή της ως μέσο καλύτερου χειρισμού των άλλων. Η χειριστική συμπεριφορά προκύπτει όταν οι πληροφορίες που λαμβάνουμε χρησιμοποιούνται με κάποιον τρόπο εναντίον τους για την αποκόμιση προσωπικού ωφέλους. Γι' αυτό, άτομα με ναρκισσιστικά, επιθετικά και ανταγωνιστικά χαρακτηριστικά μπορεί να έχουν πλήρως ανεπτυγμένη θεωρία του νου των άλλων, μπορεί να τους καταλαβαίνουν με έναν επιφανειακό, επιδερμικό, διανοητικό τρόπο, σε έναν βαθμό, αλλά να στερούνται της γνήσιας ενσυναίσθησης και της ικανότητας συμμετοχής στη συναισθηματική εμπειρία των άλλων. Όμως, στρατηγική χρήση της ενσυναίσθησης δεν σημαίνει χειριστικότητα. Και μάλιστα μπορεί να λειτουργήσει ως φίλτρο προστασίας, διότι σημαίνει ότι η διαθέσιμη γνωστική και συναισθηματική πληροφορία που συνοδεύει τις αλληλεπιδράσεις μας με άλλους ανθρώπους μπορεί να αξιοποιείται καλύτερα, με αποτέλεσμα να κρατάμε μια πιο συνηθιτή στάση.
απέναντι στην όποια περίσταση, πιο προσαρμοσμένη και πιο σταθμισμένη ως προς τις ανάγκες και του εαυτού και των άλλων. Και δεν είναι εύκολη δεξιότητα, φυσικά είναι μια δύσκολη δεξιότητα, αλλά μπορεί να αναπτυχθεί. Μια κοινωνία που τείνει να προτάσει την ανταγωνιστικότητα, την αποδοτικότητα, το κέρδος ή την επιτυχία έναντι της φροντίδας, της προσβασιμότητας και της βιωσιμότητας, είναι μια κοινωνία όπου η ενσυναίσθηση βρίσκεται μάλλον σε καταστολή και έλλειψη. Αυτό σε ατομικό επίπεδο οδηγεί σε αλωτρίωση και σε συλλογικό επίπεδο διαμορφώνει κουλτούρες διαίρεσης, αποκλεισμού και συστημικής βλάβης. Αντίθετα, σε ένα ασφαλές και υποστηρικτικό διαπροσωπικό, οικογενειακό, ομαδικό, κοινωνικό πλαίσιο, η ενσυναίσθηση μπορεί να ρέει φυσικά, αβίαστα. Οι αμοιβαίες σχέσεις που περιλαμβάνουν κατανόηση διπλής κατεύθυνσης ενισχύουν τις νευρονικές και ψυχολογικές διεργασίες της κοινωνικής σύνδεσης και άρα τα συνολικά αποθέματα ενσυναίσθησης στα οποία μπορούμε να έχουμε πρόσβαση όλες και όλοι.